Ναι. Πάμε. Πού είναι, πάνω είναι το σκυλί, ρε. Απόρτ. Εν τω μεταξύ την πέρασε την Όλγα. Απόρτ, ναι. Απόρτ. Απόρτ, ναι, ρε. Βλέπω. Απόρτ. Εσύ απόρτ. Άλλη κορίτσι μου. Απόρτ. Έλα. Απόρτ. Πούντο. Έλα προς εκεί που πας. Πούντο. Είδα που είναι, ρε. Δεν την είδα. Είδα που έπεσε. Εγώ ξέρω που έπεσε. Πάμε. Λουσί, έλα. Έλα, Λουσί. Έλα, κορίτσι μου. Έλα, Λουσί. Έλα. Εδώ κάπου είναι. Εκεί λίγο πιο αριστερά σου και πιο μέσα νομίζω. Έλα, Λουσί, έλα. Πιο πίσω σου προς το χωράφι. Έλα, Λουσί. Κάπου εκεί. Έλα, Λουσί. Λουσί. Έλα. Τι να έρθεις να κάνεις, ρε μαλάκα, κάτσε εκεί πέρα να δεις, να βλέπεις που είμαι. Εκεί είσαι καρφί στην πεκάτση. Έλα, Λουσί. Τώρα λίγο πάνω, λίγο κάτω, λίγο αριστερά. Έλα. Να. Να, Λουσί. Πού είναι, ρε μάλακα, το πουλί? Το πουλί. Εκεί είναι ρε, πατσαβούρα έπεσε. Πατσαβούρα έπεσε. Έρχομαι ρε. Δες με λίγο, κάτσε εκεί πέρα. Το δέντρο με τα φύλλα, το βλέπεις? Ναι ρε. Και τα δύο. Ναι. Πού έπεσε? Εκεί που είσαι. Βάλτε σκυλά, δείξτε με. Έβαλα, την είναι μέσα, είναι εδώ. Δείξτε με το χέρι. Να. Πούντο. Έχει βάτσι, μια συγκίνηση σκάλωσε πάνω. Πούντο, Λουσί. Πούντο.